θα σας δείξουμε ένα βίντεο για την σωστή στάση εργασίας στον υπολογιστή. Καταρχήν, πατάμε Start, μετά Next. Εδώ να τονίσουμε ότι λάθος χρήση του υπολογιστή και λάθος στάση εργασίας σε αυτόν μπορεί να προκαλέσει ορισμένα σοβαρά προβλήματα στην υγεία μας. Λοιπόν, καταρχάς, πρέπει να διαλέξουμε την κατάλληλη καρέκλα στην οποία θα καθίσουμε ώστε να εργαστούμε στον υπολογιστή. Γι' αυτό διαλέγουμε την καρέκλα, την πρώτη καρέκλα. Ρυθμίζουμε κατάλληλα τώρα το ύψος της καρέκλας. Η απόσταση της καρέκλας από το έδαφος πρέπει να είναι 42 έως 53 εκατοστά. Ρυθμίζουμε την πλάτη της καρέκλας ιδανικά στις 90 μοίρες. Ρυθμίζουμε το κάθισμα σε 90 μοίρες σε σχέση με την πλάτη της καρέκλας. Τώρα, όσον αφορά τα πόδια, αυτά πρέπει να κουμπάνε στο έδαφος, όπως δείχνει η εικόνα 3. Το κάτω μέρος των ποδιών πρέπει να είναι κάθετο με το πάνω μέρος των ποδιών μας, ιδανικά να σχηματίζουν δηλαδή γωνία 90 μοιρών, όπως δείχνει εδώ η εικόνα 3. Όσον αφορά τώρα το σώμα μας, αυτό πρέπει να υφάπτεται στις καρέκλες, όπως φαίνεται στην πρώτη εικόνα. Τώρα, μπροστά από το πληκτρολόγιο, το οποίο πρέπει να είναι επίπεδο, μέγιστο ύψος 3 εκατοστών από το γραφείο, πρέπει να υπάρχει αρκετός κενός χώρος 5 με 10 εκατοστά για να κουμπάει το κάτω άκρος της φαλάνης, ώστε να μην επιβαρύνονται οι καρποί. Οι καρποί πρέπει να τοποθετούνται σε οριζόντια θέση με ελαφρύ κλίση προς τα πάνω. Η σωστή εικόνα δηλαδή εδώ είναι η πρώτη. Γενικά, όταν γράφουμε με το πληκτρολόγιο, πρέπει αυτό να είναι ακριβώς μπροστά μας και το ποντίκι ακριβώς δίπλα. Τώρα, όσον αφορά τα μάτια μας, αυτά πρέπει να είναι σχεδόν στην ίδια ευθεία με το πάνω μέρος της οθόνης, ώστε να κοιτάζουν ευθεία ή με ελαφριά κλίση προς τα κάτω και σε απόσταση 60 με 70 εκατοστά. Σωστή εικόνα, δηλαδή εδώ είναι η τρίτη. Ανατακτά χρονικά διαστήματα να στρέφουμε το βλέμμα μας κάπου έξω από τον υπολογιστή, ώστε να ξεκουράζουμε τα μάτια μας. Γενικά, καλό είναι να αποφεύγουμε τη χρήση έντονου φωτισμού πάνω στην οθόνη, ώστε να μην έχουμε αντανακλάσεις, όπως δείχνει εδώ η εικόνα 2. Απαραίτητα είναι τα διαλύματα ανά περίπου μισή ώρα, όπως φαίνεται στην εικόνα νούμερο 1. Μην ξεχνάμε, όπως είπαμε και πριν, να κάνουμε διάλειμμα. Αυτό ήταν ένα βίντεο για τη σωστή στάση εργασίας στον υπολογιστή.